Θέλω να πάω. Έτσι. Κώστα, μην τους πεις τον τρόπο, γιατί θα σου πάρουν τη δουλειά. Μόνο αυτό σου λέω εγώ. Μην τους πεις τον τρόπο. Κράτα τον για εσένα. Όχι, θα μας τον πεις τον τρόπο. Γιατί θέλουμε και εμείς να αποδεσμευτούμε. Να περνάμε ωραία και να κάνουμε κάτι δημιουργικό. Και μες στη φύση. Για μας. Βουκολικό. Εκεί να πηγαίνουμε μαζί με τα ζώα μας, με τα ελιές μας. Έτσι. Έλα Κώστα, καλημέρα. Ναι. Καλημέρα σας, κύριε Κωστάκο. Αν θέλετε, πάντως μπορώ να έρθω να βοηθήσω. Να έρθεις, βεβαίως. Κάθε βοήθεια είναι εφικτή και είναι ευπρόσδεκτη, να ξέρεις. Να είστε καλά, να είστε Φύγε καλά. εσύ, έλα εσύ θα το κάνουμε σε αυτή την εκπομπή. Πού πήγε ο άνθρωπος, πού είσαι ρε Κώστα, σε ποια περιοχή και τι κάνεις? Είμαι στο νομό Ηλίας. Α, στην Ηλία. Έμενα στην Αθήνα 10 χρόνια. Θα ήθελα πάρα πολύ σήμερα να σας μεταφέρω σε έναν από τους ελαιώνες μου. Δυστυχώς λόγω νοικοκαιρίας ήταν αδύνατο. Οπότε βγαίνουμε μέσα από το γραφείο και από την έδρα της επιχείρησης που έχω φτιάξει. Επηρεάστηκαν, συγγνώμη, επηρεάστηκαν οι ελαιώνες από την κακοκαιρία, γιατί χτυπάει και την Ηλία. Ναι, όχι με τον ίδιο τρόπο όμως. Προς το παρόν είναι το νερό που φτιάχνω. Είναι ελεγχόμενη δηλαδή η κατάσταση. Τώρα Πάλι εσύ καλά. Κώστα, πώς πήρες αυτή την απόβαση να κάνεις τέτοια στροφή στη ζωή σου? Κοιτάξτε, δεν ήταν εύκολη απόφαση, αλλά δεν είναι και δύσκολη. Εγώ έχω τη θεωρία ότι κάποια πράγματα δεν πρέπει να τα σκέφτεσαι πάρα πολύ. Χρειάζεται απλά να το κάνεις το βήμα. Ναι. Έτσι. Είχες ασχοληθεί με τη δημοσιογραφία ή απλώς τη σπούδασες? Τη σπούδασα, ασχολήθηκα πάρα πολύ λίγο, κατάλαβα πόσο ήρωες είστε όλοι εσείς. Είδες και απόειδες, Κώστα. Είναι αυτό που λέμε, είδες και απόειδες και έφυγες. Εργάστηκα 10 χρόνια σε ιδιωτικές επιχειρήσεις στην Αθήνα και το 2020 πήρα τα μπογαλάκια μου και ήρθα στο σχολείο. Φαντάζομαι όμως ότι είχες από την οικογένειά σου ενδεχομένως κάποια δέντρα για να μπορέσεις να επιστρέψεις εκεί, έτσι δεν είναι? Δεν ξεκίνησες δηλαδή από το μηδέν. Όχι, όχι. Απλά δεν υπήρχε καθόλου επιχείρηση τυποποιημένα ελαιολάδου. Που ξεκίνησε φέτος τον Φλεβάρι. Για πες μας πώς ξεκίνησες, παππού. με επιχορηγήσεις, πώς ξεκίνησες, με ίδια κεφάλαια, πώς την έκανες τη δουλειά αυτή? Αυτό θα μας πάρει σίγουρα μέχρι το απόγευμα. Όχι, σε τίτλους, σε τίτλους. Σε τίτλους. Υπάρχει μια επιχορήγηση στα χαρτιά χωρίς να είναι στην πράξη. Άρα είναι η πόρη δική μου, με πολύ μεγάλη δυσκολία. Αυτό ήταν ουσιαστικά. Αν επιτρέπετε, Κώστα μου, πόσο σου στήχησε αυτό το πράγμα, το τυποποιητήριο, όλη η οργάνωση αυτή κτλ. Για πόσα λεφτά μιλάμε? Κοιτάξτε, είναι πενταψήφιο το ποσό. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο, δεν είναι και πάρα πολύ μικρό. Μάλιστα. Αλλά σίγουρα, εγώ θέλω να σας πω ότι δεν υπάρχουν κίνητρα στους νέους. Το βλέπω εγώ στην εμπειρία με των λίγων μηνών. Επιδότησε από το για να ΕΣΠΑ κάνω το απειρές βήμα. ή δεν δόθηκε καμία βοήθεια? Στα χαρτιά είναι ακόμα, λέει. Τα χαρτιά. Περιμένει ακόμα. Στα χαρτιά, Και πώς πάμε τώρα? Στην πράξη, βέβαια, όχι. Η παραγωγή πώς Εγώ πάει, διαβάζω ότι διατίθεται παράγει στην λάδι, αγορά, αν σε βρίσκουμε? το οποίο έχει διακριθεί σε διεθνές επίπεδο μάλιστα. Φυσικά, έχει διακριθεί. Έχω πάρει 2 βραβεία, ένα στο Ισραήλ χρυσό φέτος, Ναι. ένα στο Βερολίνο αργυρό και ένα σε πανελλήνιο διαγωνισμό ελαιολάδου. Πάλι αργυρό. Βρίσκουμε κάπου το προϊόν σου? Φυσικά, το βρίσκεται στο site μου, το iolidis.com, και να σας φέρω και την βοηθό μου να σας δείξω πολύ γρήγορα τα μπουκάλια που έχω φτιάξει. Βεβαίως. Φυσικά. Ωραία. Η μάνα μου, μην νομίζετε. Καλημέρα Η στη καλύτερη Μανούλα. βοηθός. Αυτό είναι το προσωπικό που έχουμε. Η καλύτερη βοηθός. Είναι 5 λίτρα, 250 ml, 500 ml και αυτή είναι η καροσκευή που έχω φτιάξει για δώρο ή για εταιρικό. Τώρα που έχουμε ανατιμήσει στο λάδι, έχουν τσιμπήσει και οι τιμές των προϊόντων που πουλάς? Φυσικά. Αναπόφευκτα. Να ρωτήσουμε, τα 250 πόσο τα δίνουμε τώρα? Τα 250 στο site Ναι. είναι στα 7 ευρώ και 90 λεπτά. Αλλά για να δείτε την κανονική τιμή ουσιαστικά που λέμε, είναι στην αρχή που είναι στις 45 ευρώ. 45 ευρώ ποιο έχει, το λίτρο? Τα 5 λίτρα, τα 5 λίτρα. Ενώ τα πριν 5 2 λίτρα. χρόνια πόσο ήταν περίπου η τιμή? Θα σας πω ότι εγώ που το ξεκίνησα φέτος, ξεκίνησα με πολύ μικρότερη τιμή. Μάλιστα, κατευθείαν έτσι. 50% κάτω, τουλάχιστον. Μάλιστα. Λοιπόν, Κώστα μου, να πας πολύ ευχαριστούμε καλά πάρα και πολύ. μάλλον θα ζητήσω την τεχνογνωσία σου, να ξέρεις, σε λίγο καιρό. Εγώ εύχομαι. Μήπως συνεργαστούμε, να ξέρεις. Να είσαι καλά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Γεια σου Κώστα μου, γεια.